μεταφορά βάρους. Γρήγορη ροή. Μικρό πλεονέκτημα για τον Νικόλα τον Πατάκ, ο οποίος είχε καλύτερη ροή και στην παρατεταμένη και πολύ μεγάλη γωνία. Και ωραία μεταφορά βάρους. Ο Δώρος ο Φραντζέσκου κλείστηκε πολύ εδώ στη μεταφορά βάρους. Είχε πολύ κλειστή γραμμή. 6-4 λοιπόν για τον Νικόλα τον Πατάκ. Από νωρίς πιέζει, εντυπωσιάζει. Πολύ εντυπωσιακό πέρασμα και από τους δύο. Δυνατή οδήγηση. Τρομερό πέρασμα. Και όπως καταλαβαίνετε, η μάχη είναι ξεκάθαρη. Και τα δύο αυτοκίνητα, όπως μας λέει εδώ πέρα ο έτερος Πατάκ, είναι τουναρισμένα από το JP Moti, από τον Γιάννη το Moti και από τη DKS είναι φτιαγμένα. Νικητής λοιπόν ο Νικόλας ο Πατάκ, ένα δυνατό χειροκρότημα. Δυνατό χειροκρότημα για τους δύο. Έχω συγκινηθεί παιδιά μου, έρχεται να κλάψω πραγματικά. Τέτοιες στιγμές ούτε η Ντούβλη δεν έζησε. Παιδιά, για να μην ξεχνιόμαστε έτσι, όπως φαίνεται, να πάρετε ένα DVD από το Cyber Sport Channel και φυσικά ένα αναμνηστικό μπλουζάκι driftclub.gr και Drift Wars από το περίπτερό μας εκεί πέρα.